Η γνώμη μου για τον blog Johnny B. Cool είναι πως στις ερχόμενες εκλογές θα βγει πρώτος στις προτιμήσεις του κόσμου. Εσείς τι γνώμη έχετε? Ναι, η αλήθεια είναι πως ο Τζόνι θα είναι δύσκολος αντίπαλος, γιατί πάνω από όλα έχει προτάσεις, ωραία θέματα, ενδιαφέροντα παιχνίδια και πολλά links που οδηγούν σε όλες τις λύσεις. Ναι, πράγματι, συμφωνώ κι εγώ απολύτως. Στη σελίδα του Johnny B. Cool ξέρω πως θα βρω αυτό που ψάχνω και πως κυρίως θα βρω κάποιον να μου κάνει παρέα τα μοναχικά μου βράδια. Και εγώ χθες το βράδυ έκανα μια επίσκεψη στο Johnny B. Cool και μπορώ να πω με βεβαιότητα πως πέρασα υπέροχα. Σίγουρα θέλω να τον ξαναδώ, ανυπομονώ μέχρι την επόμενη φορά. Τι να πω κι εγώ, αν ήξερα από την αρχή πως ο Johnny B. Cool θα διαδραματίσει τόσο σπουδαίο ρόλο πριν τις εκλογές, τότε δεν θα κατέβαινα επουδενή σε αυτές τις εκλογές. Μάλιστα, οπότε κυρίες και κύριοι, το μήνυμα ελήφθη. Στις εκλογές αυτές ψηφίζουμε δάγκωτο τον Johnny B. Cool, γιατί ο Johnny B. Cool θα είναι πάντα εκεί με νέες προτάσεις.